Το Ίδρυμα Κοινοβουλευτισμού και Συμμετοχικής Δημοκρατίας αποτελεί ένα διαφορετικό μουσείο με πολλές πολιτιστικές εκδηλώσεις και συνέδρια υψηλού επιστημονικού επίπεδου. Στον χώρο του Ιδρύματος διαφυλάσσονται παλέτυπα βιβλία, δώρα τα οποία έλαβαν οι εκάστοτε πρόεδροι του Κοινοβουλίου και γραφεία από τα πρώτα χρόνια λειτουργίας της Βουλής. Ο εκτελεστικός διευθυντής του Ιδρύματος, Διόνυσος Αλεξίου, μίλησε στο ΡΙΚ για την δράση του Ιδρύματος. Ένα ζωντανό μουσείο, ένα ιστορικό κόσμημα της Κύπρου αποτελεί το Ίδρυμα Κοινοβουλευτισμού και Συμμετοχικής Δημοκρατίας της Βουλής των Αντιπροσώπων. Τις πύλες του Ιδρύματος άνοιξε στο ΡΙΚ ο εκτελεστικός διευθυντής Διόνυσος Αλεξίου, ο οποίος υπέδειξε ότι με την σύσταση του Ιδρύματος η Βουλή απευθύνεται επίσημα και θεσμοθετημένα στην κοινωνία των πολιτών για την από κοινού ανάληψη δράσεων και εκδηλώσεων με τις οποίες θα γίνονται παρεμβάσεις σε κέραιας φύσης ζητήματα τα οποία απασχολούν την κοινωνία. Στόχοι είναι η επαφή με την κοινωνία των πολιτών, η από κοινού ανάληψη δράσεων, εκδηλώσεων, συνεργειών, συνεδρίων με την ακαδημαϊκή κοινότητα, με φορείς τόσο του εσωτερικού όσο και του εξωτερικού, η εφαρμογή και ανάπτυξη μιας θα λέγαμε κοινοβουλευτικής διπλωματίας, αλλά σε επίπεδο καθαρά κοινοβουλευτικών ιδρυμάτων και οργανισμών που μπορεί να υπάρχουν σε άλλα κοινοβούλια. Το Ίδρυμα λειτουργεί από το 2023 με την στήριξη της Προέδρου του Σώματος Ανίτας Δημητρίου και της Γενικής Διευθύντριας Τασούλας Ιερονημίδου. Το ιστορικό διατηρητικό κτίριο συντηρήθηκε επί Προεδρίας Δημήτρη Σιλούρη. Πολλοί που έρχονται στον χώρο καταρχάς σοκάρονται, το βλέπεις δηλαδή μέσα από τη διαστολή στις κόρες των ματιών τους, ότι υπάρχει αυτό το στολίδι στην πρωτεύουσα και δεν το έχουμε επισκεφτεί μέχρι τώρα. Το Ίδρυμα Κοινοβουλευτισμού ακολουθεί πρότυπα του αντίστοιχου Ιδρύματος της Βουλής των Ελλήνων με πολύχρονη ιστορία, αλλά και αντίστοιχων ιδρυμάτων σε όλο τον κόσμο. Ήδη θεσμοθετήθηκε συνεργασία των Ιδρυμάτων με σειρά εκδηλώσεων. Φέτος κλείνουν και 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή, οπότε αρκετές εκδηλώσεις σχετίζονταν με τη συγκεκριμένη, τέλος πάντων, τραγική επέτειο. Οπότε τον Απρίλιο είχαμε οργανώσει ένα πολύ μεγάλο συνέδριο για τις αρχές διοικητικού δικαίου σε συνεργασία με την επίσης νεοσύστατη Ακαδημία της Νομικής Υπηρεσίας. Ξεχωριστό τμήμα του Ιδρύματος είναι η βιβλιοθήκη και το αναγνωστήριο με μοναδικά ιστορικά βιβλία. Που έχουμε έναν μεγάλο αριθμό παλετύπων, έχουμε τη βιβλιοθήκη του αείμνηστου Κρήτονα Τορναρίτη. Ένικος του κτηρίου διετέλεσε από το 1960 έως το 1984 ο αείμνηστος Κρήτονας Τορναρίτης, εκ των συντακτών του Κυπριακού Συντάγματος, και στο κτίριο έλαβαν χώρα και συναντήσεις με Τουρκοκύπριους υπό την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών. Η επίπλωση του κτηρίου είναι από κομψοτεχνήματα μιας άλλης εποχής. Η επίπλωση είναι κυρίως από την Προεδρία του Βάσου Λυσαρίδη και του Σπύρου Κυπριανού. Το τι έχουμε καταφέρει είναι να διασώσουμε, να διατηρήσουμε και να συντηρήσουμε όχι μόνο ζητήματα επίπλωσης, αλλά και δώρων που είχαν δοθεί σε προηγούμενες προεδρίες ή και αποστολές του Κοινοβουλίου. Οπότε τα δώρα αυτά ταξινεμήθηκαν, καταλογογραφήθηκαν. Το ραδιόφωνο του Γλαύκου Κληρίδη, τα μικρόφωνα, το πρώτο ρολόι της Βουλής μαζί με το ημερολόγιο πάνω και όλα αυτά. Όλα συντηρούνται, όλα αποθηκεύονται και όλα αποτελούν μέρος της ιστορίας αυτού του ναι μεν νέου Κοινοβουλίου, αλλά με φοβερές δυνατότητες προς το μέλλον. Σημαντική είναι και η συμβολή του Ιδρύματος στην προώθηση καλλιτεχνών. Στο έθριο της Βουλής λειτουργούν κατά διαστήματα εκθέσεις. Η φωτογραφική έκθεση στο έθριο της Βουλής, προκειμένου να ξεκινήσει το έθριο να γίνει ένας χώρος διάδρασης με τους επισκέπτες κυρίως. Να πούμε ότι ετοιμάζουμε και κάτι με τη νέα χρονιά που θα είναι εξαιρετικό. Το Ίδρυμα κάνει άλματα και προς το μέλλον με συνέδρια για την ψηφιακή εποχή και την τεχνητή νοημοσύνη. Διάδραση του πολίτη αναφορικά με τον νέο ψηφιακό κόσμο, για τις ψευδείς ειδήσεις, την ελλειπή πληροφόρηση, την εσκεμμένη ελλειπή πληροφόρηση, για το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης, και φτάσαμε μέχρι να μιλήσουμε και για τα ζητήματα που αφορούν χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης υψηλά τεχνολογικά προηγμένες, όπως είναι η Εστονία. Το Ίδρυμα Κοινοβουλευτισμού λειτουργεί και διαδραστική ιστοσελίδα για επικοινωνία με τους πολίτες. Κυκλοφοριακό